Καλησπέρα σας και από μένα. Καταρχάς, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση τον κύριο Ντούμα, προσωπικά τον κύριο Παπαδόπουλο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ και το Προεδρείο, κύριε Σαμέλη, δεν ξέρω αν με θυμάστε από το Ιπποκράτιο, χρόνια πριν. Είμαι μεγάλη μου τιμή που προεδρεύετε σε δική μου ομιλία. Λοιπόν, και ευχαριστώ επίσης για το πολύ ενδιαφέρον θέμα. Challenging θέμα, ωραίος τίτλος, πολύ έξυπνος ο τίτλος. Βλέπετε το θέμα αφορά, όπως φαίνεται στον τίτλο, στο ερώτημα στο αν στο μεταστατικό καρκίνο του οροδόχου κίστης βρισκόμαστε στο τέλος της χημειοθεραπείας. Και βεβαίως για να δώσουμε μια απάντηση σε αυτό, για την ακρίβεια, για να θέσουμε το πράγμα στις πραγματικές του διαστάσεις, οφείλουμε, το σκέφτηκα πολύ όταν είδα αυτό το θέμα, οφείλουμε να κάνουμε μια σύντομη ιστορική αναδρομή στις φαρμακευτικές θεραπείες τόσο του καρκίνου του οροδόχου κίστης ειδικά, όσο και γενικότερα στις φαρμακευτικές θεραπείες των κακοήθων νεοπλασιών, να φανεί η πορεία των διαφόρων κατηγοριών φαρμάκων, οι επαναστάσεις που έγιναν στη φαρμακευτική θεραπεία του καρκίνου, και τότε θα γίνει αντιληπτή η πραγματική αξία αυτού που θα δείξουμε σήμερα. Ότι έφτασε πλέον η επανάσταση και στον καρκίνο του οροδόχου κίστης, ότι είναι εδώ. Άργησε σε σχέση με άλλους καρκίνους, αλλά σήμερα είναι εδώ. Βλέπουμε λοιπόν εδώ ότι μέχρι τον πόλεμο πρακτικά δεν υπήρχαν φάρμακα για τον καρκίνο. Τόσο απλά. Οι πρώτες χημειοθεραπείες εμφανίστηκαν τη δεκαετία του 40. Έκτοτε τις δεκαετίες του 60, του 70 εμφανίστηκαν οι ορμονοθεραπείες. Τη δεκαετία του 80 οι πρώτοι στοχευτικοί παράγοντες με τις ιντερλευκίνες και τις ιντερφερόνες φάρμακα ιδιαιτέρως τοξικά και με πολύ χαμηλή αποτελεσματικότητα. Βέβαια από το 2000 και έπειτα οι στοχευμένες θεραπείες εξακοντίστηκαν και ανέτρεψαν, ουσιαστικά άλλαξαν την πορεία πάρα πολλών κακοήθων νεοπλασιών. Από το 2000 έχουμε επίσης αυτά τα περίφημα φάρμακα, τα ADC, έξυπνα φάρμακα, τα οποία συνίστανται σε φάρμακα που έχουν ενωμένα δύο διαφορετικά μόρια. Ένα μόριο που είναι ένα μονοκλονικό αντίσωμα που συνδέεται με έναν υποδοχέα στο καρκινικό κύτταρο και ένα χημειοθεραπευτικό μόριο που απελευθερώνεται κατόπιν στο ιστορικό του κυττάρου. Επίσης, πολύ σημαντικά φάρμακα που άλλαξαν την πορεία κάποιων κακοήθων νόσων. Και τέλος, η τελευταία μεγάλη επανάσταση, οι ανοσοθεραπείες, από τη δεκαετία του 2010, από το 2011 για την ακρίβεια. Και εδώ βλέπουμε αυτές τις βασικές φαρμακευτικές κατηγορίες στη θεραπεία του καρκίνου. Δεκαετία του 40 ξεκινάνε οι χημειοθεραπείες που αναπτύσσονται μέχρι σήμερα ασταμάτητα από τότε. Το 1965 βρέθηκε η σισπλατίνα. Βασικό φάρμακο, το 60 οι ορμονικές θεραπείες του καρκίνου του μαστού, το 70 τα αντιανδρογόνα, το 80 τα LHRH ανάλογα. Το 80 ξεκινούν, όπως είπαμε, και οι πρώτες στοχευτικές θεραπείες και η μεγάλη επανάσταση στην ογκολογία ξεκινάει περίπου από το 2000. Η μεγάλη επανάσταση. Το 1999 βγήκε το τραστούζουμα που άλλαξε τον καρκίνο, τον HER2 θετικό καρκίνο του μαστού, τον κατέστησε άλλη νόσο από ό,τι ήταν πριν. Το ημάτινη μεζιλέη, το Gleevec, επίσης έφερε επανάσταση. Με Bold έχω βάλει τα φάρμακα που πραγματικά αποτέλεσαν επανάσταση στις νόσους στις οποίες χορηγήθηκαν. Το μπεβασίζουμε από το γνωστό Avastin, το οποίο ήταν πολλά υποσχόμενο, δεν επιβεβαίωσε τις προσδοκίες και παραμένει ένα καλό αλλά βοηθητικό φάρμακο. Το Cetuximab, το Pazopanib, επίσης έφερε επανάσταση στον καρκίνο του νεφρού. Στην πραγματικότητα ήταν το πρώτο αποτελεσματικό φάρμακο που υπήρξε για τον καρκίνο του νεφρού. Και μιλάμε για το 2013. Έκτοτε βγήκαν και άλλοι στοχευτικοί παράγοντες. Τα ADCs που είπαμε, αυτά τα έξυπνα φάρμακα, από αυτά να συγκρατήσουμε το Trastuzumab Emtansine στο μαστό, το Trastuzumab Deruxtecan επίσης στο μαστό, αλλά πλέον και στην οροδόχο κίστη. Το Enfortumab Vedotin στον οροθυλιακό καρκίνο, το Sacituzumab Govitecan και στο μαστό και στον οροθυλιακό καρκίνο. Και στο τέλος, βέβαια, η μεγάλη επανάσταση των ανοσοθεραπείων, με η πρώτη ανοσοθεραπεία στο μελάνωμα το 2011, το Ipilimumab, το 2012 το Pembrolizumab στον καρκίνο του πνεύμονα. Χαρακτηριστικά μπορούμε να πούμε ότι σήμερα ζει για πρώτη φορά στην ιστορία, η πρώτη γενιά στην ιστορία της ανθρωπότητας, με ανθρώπους με μεταστατικό καρκίνο πνεύμονα ή μεταστατικό μελάνωμα, που έχουν συμπληρώσει δεκαετή επιβίωση όταν ζούσαν πριν από το 2010 6 με 8 μήνες, εξαιτίας αυτών των φαρμάκων, των ανασοθεραπείων. Τον Nivolumab επίσης, νέα επανάσταση στον καρκίνο του νεφρού. Και αναφέρω τελευταίο το Atezolizumab, που ήταν η πρώτη ανασοθεραπεία που εγκρίθηκε στην οροδόχο κίστη, που βέβαια δεν ήταν επανάσταση στην εποχή που βρέθηκε, θα δούμε τι έγινε στη συνέχεια. Εδώ βλέπουμε τα φάρμακα πλέον μόνο της οροδόχου κίστης. Κοιτάξτε, 1975 η δοξοροβικίνη το πρώτο φάρμακο, 1978 η έγκριση της πλατίνας, της κλασικής πλατίνας, οι ταξάνες μετά το σχήμα το MVAC με πλατίνα, το GC το 2000, δηλαδή σισπλάτη με γεμισταμπίνη, το κλασικό σχήμα χημειοθεραπείας πρώτης γραμμής μέχρι στο όριο πέρυσι και φέτος, μέχρι φέτος πρακτικά.
Θα δούμε την αλλαγή την τεράστια που έγινε έκτοτε και οι ανοσοθεραπείες τα τελευταία χρόνια που θα δούμε και αυτές πώς έχουν συμβάλει στην πορεία της νόσου. Και μία κουβέντα για την ανοσοθεραπεία, δείχνοντας αυτό το σχέδιο, για να φτάσουμε σήμερα σε αυτά τα τόσο αποτελεσματικά ανοσοθεραπευτικά φάρμακα, τα τελευταία 14 χρόνια, πρακτικά 13 χρόνια. Έχει μεσολαβήσει πολλή έρευνα εδώ και πάνω από 150 χρόνια. Ο Βίρχοφ, ο μεγάλος παθολογανατόμος, τον 19ο αιώνα που βρήκε τα ανοσοκύτταρα, τα πρώτα ανοσοκύτταρα περιέγραψε, η ανοσοεπιτήρηση το 57, τα δενδριτικά κύτταρα το 73, τα CD8 τάφλεμφοκύτταρα το 74, το BCG που χρησιμοποιείτε εσείς οι ουρολόγοι το 76 και φτάνουμε στο ατεζολίζουμαμπ στην ορδόχο κίστη, το πρώτο ανοσοθεραπευτικό από το 2016. Στην ορδόχο κίστη, λοιπόν, έχουμε 5 ανοσοθεραπείες συγκεκριμένες. Ατεζολίζουμαμπ, ντουρβάλουμαμπ, αβέλουμαμπ, νιβόλουμαμπ και πεμπρολίζουμαμπ, όλα από το 16 και εντεύθεν. Εδώ βλέπουμε τις εγκρίσεις, τις αμερικάνικες από τον FDA και τις ευρωπαϊκές από τον EMA μέσα σε αυτά τα χρόνια. Και εδώ είναι το πάνελ όλων των φαρμάκων ιστορικά στην καρκίνο της ορδόχου κίστης. Η πλατίνα, η κλασική το 78, το MVAC, τα Xanes 2000, cisplatin και gemcitabine μέχρι σήμερα. Από το 16 ανοσοθεραπείες, το πρώτο στοχευτικό στην ορδόχο κίστη, το erdafitinib, για μετάλλαξη του FGFR υποδοχέα και τα έξυπνα φάρμακα που είναι τα ACD, τα ADCs, το sacituzumab govitecan και το enfortumab vedotin. Και αυτόν τον πίνακα το δείχνω μόνο για να δείξω ότι για πόσα χρόνια, για δεκαετίες, είχαμε μόνο χημειοθεραπεία στον καρκίνο της ορδόχου κίστης. Από το 16 εισήλθαν οι ανοσοθεραπείες, αλλά δεν άλλαξαν και πολύ το τοπίο. Μέχρι φέτος πρακτικά. Θα δούμε τη μεγάλη επανάσταση που έγινε φέτος. Μέχρι λοιπόν το 2016. Η μόνη διαθέσιμη θεραπεία στο μεταστατικό καρκίνο της ορδόχου κίστης ήταν η χημειοθεραπεία. Τα κλασικά χημειοθεραπευτικά σχήματα πρώτης γραμμής, cisplatin με gemcitabine, το MVAC επίσης με cisplatin και για αυτούς που δεν μπορούσαν να πάρουν cisplatina, καρμποπλατίνα με gemcitabine. Από το 16 έως το 23. Προσθήκη των ανοσοθεραπείων. Όμως, σε αυτό το χρονικό διάστημα εξακολουθεί να βασιλεύει η χημειοθεραπεία, η οποία παραμένει standard of care επιλογή στην πρώτη γραμμή. Και εδώ μπαίνει το ερώτημα πού εμπλέκονται οι ανοσοθεραπείες, με ποιο τρόπο κτλ. Και τι γίνεται και στις επόμενες γραμμές. Πάμε λοιπόν να δούμε. Αυτές είναι οι οδηγίες στη NCCN, οι αμερικάνικες, μόλις οι περσινές. Στις οποίες βλέπετε ότι χωρίζονται οι ασθενείς σε δύο μεγάλες κατηγορίες. Σε αυτούς που μπορούν να πάρουν cisplatina και σε αυτούς που δεν μπορούν να πάρουν cisplatina. Αυτοί που μπορούν να πάρουν cisplatina παίρνουν cisplatina με gemcitabine. Βεβαίως βλέπετε ότι εφόσον πάνε καλά, έχει εγκριθεί συντήρηση με ανοσοθεραπεία, με το αβέλουμαμπ. Είτε για το σχήμα cisplatin gemcitabine, είτε για το MVAC. Για αυτούς που δεν μπορούν να πάρουν cisplatina, το σχήμα καρμποπλάτη με gemcitabine πάλι έχει συντήρηση με αβέλουμαμπ. Για αυτούς που δεν μπορούν να πάρουν καθόλου πλατίνα, έχει εγκριθεί ένα άλλο ανοσοθεραπευτικό, το pembrolizumab, ως category 1. Και βεβαίως υπάρχει κατώτερο φάρμακο σε αυτό το πλαίσιο, το atezolizumab, category 2B, σε αυτούς που έχουν PDL θετικό, δηλαδή το δίκτυο για τις ανοσοθεραπείες, έχει εγκριθεί από τον FDA με αυτή την ένδειξη, ενώ στην Ευρώπη έχει εγκριθεί και ανεξαρτήτως PDL1, αλλά δεν θεωρείται καλή επιλογή, αυτό είναι category 3. Στη δεύτερη γραμμή, εφόσον στην πρώτη δεν έχει χορηγηθεί ανοσοθεραπεία, μπαίνουν οι ανοσοθεραπείες. Επίσης, μπαίνουν το στοχευτικό το erdafitinib για μετάλλαξη των FGFR, το ADC, το enfortumab vedotin, και στην τρίτη γραμμή μπορεί να μπει και ο άλλος ADC, το sacituzumab govitecan. Πολύ συνοπτικά θα δούμε τις βασικές μελέτες, απλά θα τις αναφέρουμε, που έδωσαν αυτές τις μέχρι πέρυσι οδηγίες. Η μελέτη Javelin, που έδωσε την έγκριση για τη συντήρηση με αβέλουμαμπ, τυχεοποιήθηκαν οι ασθενείς μετά από χημειοθεραπεία πρώτης γραμμής πετυχημένοι να πάρουν ανοσοθεραπεία συντήρηση με αβέλουμαμπ ή να μην πάρουν, και φάνηκε ότι αυτοί που πήραν ανοσοθεραπεία ως συντήρηση είχαν καλύτερο overall survival, και άρα αυτή η μελέτη έδωσε την έγκριση για τη συντήρηση με το αβέλουμαμπ μετά από πετυχημένη χημειοθεραπεία πρώτης γραμμής. Η μελέτη Keynote με 52, για αυτούς που δεν μπορούσαν να πάρουν πλατίνα, δοκιμάστηκε το pembrolizumab, είχε κάποια δράση, και από αυτή τη μελέτη και κάποιες ακόμα, δεν τις αναφέρω για λόγους χρόνου, δόθηκε η έγκριση σαν εναλλακτική της χημειοθεραπείας σε αυτούς που δεν μπορούν να πάρουν πλατίνα για το pembrolizumab στην πρώτη γραμμή. Η μελέτη IM Vigor 130 που δοκίμασε το atezolizumab μαζί με χημειοθεραπεία μόνο του, φάνηκε ότι είχε κάποια δράση, όμως εδώ θα μείνω. Προσέξτε ότι αυτή η δράση αφορούσε μόνο στο δεξί διάγραμμα αυτούς που είχαν θετικό PDL. Αυτοί που είχαν αρνητικό PDL πρακτικά δεν είχαν όφελος, και γι' αυτό το λόγο ο FDA ενέκρινε το atezolizumab μόνο με θετικό PDL, ενώ ο EMA που είναι το κάτω ενέκρινε και ανεξαρτήτως PDL, αλλά βλέπετε ότι είναι category 3, δεν θεωρείται μια καλή επιλογή.
Και κλείνοντας αυτά που ίσιαν μέχρι πέρυσι, πριν λίγο πριν τους τελευταίους μήνες, δείχνω και αυτήν εδώ τη μελέτη Checkmate 901, στην οποία προσέθεσαν για πρώτη φορά, βρέθηκε για πρώτη φορά αποτελεσματική ανοσοθεραπεία προστιθέμενη στη χημειοθεραπεία. Δοκίμασαν λοιπόν να δώσουν την ανοσοθεραπεία με nivolumab μαζί με τη χημειοθεραπεία πρώτης γραμμής, τη cisplatin gemcitabine, και στη συνέχεια, να γίνει συντήρηση, εφόσον έχει πάει καλά, με την ανοσοθεραπεία. Και για πρώτη φορά βρέθηκε ότι μια ανοσοθεραπεία που συνδυαζόμενη με τη χημειοθεραπεία δίνει καλά αποτελέσματα, και έτσι μόλις φέτος το Μάρτιο, 6 Μαρτίου του 2024, ο FDA έδωσε έγκριση να χορηγείται η ανοσοθεραπεία με nivolumab συνδυαστικά με τη χημειοθεραπεία στην πρώτη γραμμή. Πάμε λοιπόν να συνοψίσουμε. Συνοπτικά, η χρήση των ανοσοθεραπείων από το 16 μέχρι το 23. Εξακολουθεί σε αυτό το διάστημα η χημειοθεραπεία να παραμένει η standard of care επιλογή στην πρώτη γραμμή. Οι ανοσοθεραπείες χορηγούνται είτε παράλληλα με τη χημειοθεραπεία, το nivolumab που δείξαμε πριν, είτε για αυτούς που δεν μπορούν να πάρουν χημειοθεραπεία, υπήρχε εναλλακτική, το pembrolizumab ή το atezolizumab. Τέλος, μετά την πρώτη γραμμή με χημειοθεραπεία, συντήρηση είτε με το nivolumab όταν είχε συγχορηγηθεί με τη χημειοθεραπεία στην πρώτη γραμμή, είτε με το avelumab αν δεν είχε χορηγηθεί χημειοθεραπεία στην πρώτη γραμμή. Τα ADCs που είπαμε, τα έξυπνα φάρμακα. Αυτά τα δύο ADCs χρησιμοποιούνται πλέον στον καρκίνο του οροδόχου κίστης. Το ένα είναι το enfortumab vedotin. Βλέπετε ότι έχει ένα μονοκλονικό αντίσωμα, το οποίο θα συνδεθεί στο κύτταρο. Αυτό συνδέεται με αυτόν τον στόχο, με αυτή την πρωτεΐνη τη διαμεμβρανική, την Nectin-4, η οποία εκφράζεται σε σημαντικό ποσοστό ασθενών στα καρκινικά κύτταρα της οροδόχου κίστης και απελευθερώνει συνέχεια αυτό το χημειοθεραπευτικό στο εσωτερικό του κυττάριου, το MMAE. Το δεύτερο φάρμακο, το sacituzumab govitecan, συνδέεται σε έναν άλλο υποδοχέα που επίσης εκφράζεται συνήθως στον καρκίνο της οροδόχου κίστης στη μεμβράνη, ο TROP2 υποδοχέας, και απελευθερώνει ένα άλλο χημειοθεραπευτικό στο εσωτερικό του κυττάριου, το SN38, το οποίο είναι μεταβολή του γνωστού χημειοθεραπευτικού της ειρηνοτεκάνης. Εδώ βλέπουμε ακριβώς το enfortumab vedotin, πώς δρά, πώς συνδέεται και απελευθερώνει το χημειοθεραπευτικό μέσα στο κύτταρο. Και βλέπουμε εδώ αυτή τη μελέτη, την EV301, στην οποία συνέκριναν τη χορήγηση enfortumab vedotin έναντι χημειοθεραπείας, αλλά προσέξτε, μη πλατινούχο χημειοθεραπείας, σε ασθενείς που ήδη είχαν πάρει πλατίνα. Είχαν πάρει ήδη πλατίνα και είχαν πάρει και ανοσοθεραπεία. Ουσιαστικά συγκρίθηκε με χημειοθεραπεία που περιλάμβανε ταξάνι. Και τι έδειξε η σύγκριση? Ότι στη δεύτερη γραμμή, σε ανθρώπους που είχαν ήδη λάβει πλατίνα, το να πάρει enfortumab vedotin ο ασθενής είχε καλύτερη overall survival έναντι το να πάρει χημειοθεραπεία με ταξάνι. Και το PFS βέβαια και το ORR ήταν επίσης καλύτερα, και αυτό έδωσε την έγκριση στο να χορηγείται στη δεύτερη γραμμή το enfortumab vedotin, εάν στην πρώτη γραμμή είχε δοθεί πλατίνα, ενώ αν στην πρώτη γραμμή είχε χορηγηθεί ανοσοθεραπεία, υπήρχε περίπτωση. Αν ο ασθενής ήταν cisplatin eligible, μπορούσε να πάρει πλατίνα, θα πάρει κλασική πλατίνα που είναι ανώτερη. Εάν όμως δεν εξακολουθούσε να μην μπορεί να πάρει κλασική πλατίνα, προτιμάται το enfortumab vedotin στη δεύτερη γραμμή, και βεβαίως μπορεί να χορηγηθεί και στην τρίτη γραμμή, αν δεν έχει ήδη χορηγηθεί στη δεύτερη. Το δεύτερο ADC, το έξυπνο φάρμακο, το sacituzumab govitecan, που συνδέεται όπως είπαμε, στον υποδοχέα TROP2. Συγκρίθηκε εδώ σε ασθενείς, δοκιμάστηκε σε ασθενείς που είχαν λάβει πλατίνα ή ανοσοθεραπεία, και βρέθηκε ότι στους ασθενείς που είχαν λάβει πλατίνα είχε ανταπόκριση στο 77% των ασθενών, ενώ σε αυτή τη μελέτη συγκρίθηκε με χημειοθεραπεία πάλι μη πλατινούχο, σε ασθενείς που είχαν λάβει ήδη και πλατίνα και ανοσοθεραπεία, πρακτικά με ταξάνι συγκρίθηκε, και βρέθηκε λοιπόν ότι έχει καλά αποτελέσματα και χορηγείται πλέον στην τρίτη γραμμή. Το τελευταίο φάρμακο που θα δείξουμε πριν φτάσουμε στην επανάσταση τη φετινή είναι το erdafitinib, που είναι φάρμακο που μπλοκάρει αυτό τον υποδοχέα, τον FGFR. Το 32 περίπου της 100, περίπου 1 στους 3 ασθενείς με μεταστατικό καρκίνο οροδόχου κίστης έχουν μεταλλάξεις σε αυτό τον υποδοχέα στα καρκινικά τους κύτταρα, στους υποδοχείς FGFR, τον 1, τον 2, τον 3 και τον 4. Και βρέθηκε λοιπόν ότι το φάρμακο αυτό, το erdafitinib, που μπλοκάρει αυτό τον υποδοχέα, έχει καλά αποτελέσματα, τόσο καλά που σε αυτή τη μελέτη, που είναι μια χαρακτηριστική, το 40% των ασθενών είχαν CR ή PR, είχαν καλή ανταπόκριση, ενώ ένα άλλο 40% είχε σταθερή νόσο, δηλαδή φάνηκε ότι είχε μια ανταπόκριση περίπου το 80% των ασθενών. Και βεβαίως γι' αυτό το λόγο έχει εισέλθει στις οδηγίες για τους ασθενείς που έχουν μετάλλαξη στον FGFR, το 1 τρίτο όπως είπαμε περίπου, χορηγείται στη δεύτερη γραμμή, ή αν δεν έχει χορηγηθεί στη δεύτερη γραμμή, μπορεί να χορηγηθεί στην τρίτη γραμμή. Και εδώ φτάνουμε
βλέπουμε συνοπτικά, βλέπετε που λέμε historical sequencing of agents στο μεταστατικό καρκίνο, δηλαδή ιστορικά μέχρι φέτος πρακτικά πώς χρησιμοποιούνταν οι διάφοροι θεραπευτικοί φαρμακευτικοί παράγοντες στο μεταστατικό καρκίνο του ουροδόχου κίστης. Οι ασθενείς που ήταν cisplatin eligible λάμβαναν στην πρώτη γραμμή χημειοθεραπεία με cisplatina. Αυτοί που ήταν cisplatin είναι eligible, δεν μπορούσαν να πάρουν, έπαιρναν χημειοθεραπεία με καρμποπλατίνα, πάλι με πλατίνα. Ενώ αυτοί που δεν μπορούσαν να πάρουν καθόλου πλατίνα λάμβαναν ανοσοθεραπεία με εμπρολίζωμα, μικρό ποσοστό ασθενών. Εφόσον πήγαινε καλά η πρώτη γραμμή, μπορούσαν να πάρουν συντήρηση με Avelumab ή όπως είπαμε με Nivolumab, αν είχε χορηγηθεί στην πρώτη γραμμή. Και στη δεύτερη γραμμή στην υποτροπή έμπαιναν οι ανοσοθεραπείες. Στην τρίτη γραμμή μπαίνουν οι δύο ADC, το Enfortumab Vedotin και το Sacituzumab Govitecan, ή για αυτούς που έχουν μετάλλαξη FGFR3, ο Erdafitinib. Εδώ ήμασταν πρακτικά μέχρι την αρχή του 24. Τι προέκυψε όμως πέρυσι, τι νέο προέκυψε το 23, η επανάσταση που λέγαμε πλέον και στη θεραπεία του μεταστατικού καρκίνου ουροδόχου κίστης. Έχουμε θέσει το πλαίσιο για να καταλάβουμε τι θα δούμε τώρα. Η επανάσταση προέκυψε από αυτήν εδώ τη μελέτη, την EV302 Keynote Α39, στην οποία δοκίμασαν στη συγχορήγηση του ADC Enfortumab Vedotin μαζί με ανοσοθεραπεία με Pembrolizumab έναντι της κλασικής χημειοθεραπείας πλατίνα με γεμσιταμπίνη. Και τι δίδαν? Αυτή είναι η δομή της μελέτης. Enfortumab Vedotin συν Pembrolizumab έναντι χημειοθεραπεία με πλατίνα και γεμσιταμπίνη. Και κοιτάξτε το όφελος που έχει αυτός ο συνδυασμός έναντι της κλασικής χημειοθεραπείας πρώτης γραμμής. Μεγάλη διαφορά στο PFS, μεγάλη διαφορά στο overall survival. Για πρώτη φορά βρέθηκε ένας συνδυασμός φαρμάκων που στην πρώτη γραμμή έχει πολύ καλύτερη δράση από την κλασική χημειοθεραπεία. Εδώ φαίνεται ακριβώς, κοιτάξτε, PFS διπλάσιο από τη χημειοθεραπεία, 6 μήνες στη χημειοθεραπεία, 12,5 μήνες στο συνδυασμό, OS διπλάσιο από τη χημειοθεραπεία, 16 μήνες έναντι 32. Αυτό αφορούσε όλες τις υποκατηγορίες των ασθενών, δηλαδή αυτούς που μπορούσαν να πάρουν πλατίνα ή όχι, σε ψηλό ή χαμηλό PDL. Αυτούς που είχαν, όσον αφορά την ύπαρξη υπατικών μεταστάσεων, φάνηκε ότι το να υπάρχουν υπατικές μεταστάσεις σε αυτούς που έχουν υπατικές μεταστάσεις στους ασθενείς, η δράση του συνδυασμού είναι χαμηλότερα και πάλι είναι καλύτερη από τη χημειοθεραπεία, ενώ πολύ καλύτερη είναι η δράση όταν δεν υπάρχουν υπατικές μεταστάσεις. Μιλάμε πάντα για το PFS και επίσης παίζει ρόλο και το performance status εδώ. Όσο καλύτερο είναι το performance status των ασθενών, τόσο πιο δραστικός είναι ο συνδυασμός. Τα ίδια ισχύουν βεβαίως και για το overall survival. Οι υπατικές μεταστάσεις είναι αρνητικός παράγοντας, αλλά και πάλι ακόμα και όταν υπάρχουν είναι πολύ ανώτερη η δράση, είναι το OS πολύ ψηλότερο έναντι της χημειοθεραπείας. Επίσης με το performance status ισχύει το ίδιο. Και βλέπουμε εδώ την ολική ανταπόκριση. Κοιτάξτε, σχεδόν 67,7% στο συνδυασμό αυτών, 44,4% στη χημειοθεραπεία. Μια καθαρή διαφορά, 23% πλεονεκτεί αυτός ο συνδυασμός έναντι της χημειοθεραπείας. Όσον αφορά την ασφάλεια, τελείως διαφορετικό προφίλ ασφάλειας έχει ο συνδυασμός αυτός έναντι της χημειοθεραπείας. Ο συνδυασμός αυτός έχει πολύ συχνότερη περιφερική νευροπάθεια, δερματική τοξικότητα με κνισμό, με αλλοπαικία, με εξάνθημα και πολύ συχνότερη διάρρεια έναντι της χημειοθεραπείας. Αντιθέτως, η χημειοθεραπεία έχει πολύ συχνότερη ναυτία και έμετο και τοξικότητα στο μυελό των οστών με ανεμία, λευκοπενία και θρομβοπενία. Ακριβώς αυτά φαίνονται και εδώ. Δερματική τοξικότητα, περιφερική νευροπάθεια, διάρρεια στο συνδυασμό αυτών, τοξικότητα στο μυελό των οστών και ναυτία έμετος στη χημειοθεραπεία. Έτσι λοιπόν, φάνηκε ότι ο συνδυασμός αυτός ωφελεί όλη τις κατηγορίες των ασθενών πολύ περισσότερο από τη χημειοθεραπεία και πλέον αποτελεί το νέο standard of care για την πρώτη γραμμή του τοπικά προχωρημένου ή μεταστατικού καρκίνου της ουροδόχου κίστης. Με βάση λοιπόν αυτή τη μελέτη, ο FDA έδωσε την έγκριση σε αυτό το συνδυασμό στην πρώτη γραμμή, το Δεκέμβριο τον περασμένο, το 15 Δεκεμβρίου του 2023, ενώ μόλις πριν από 11 μέρες, τις 3 του Σεπτέμβρη, έδωσε την αντίστοιχη έγκριση και ο EMA. Και βεβαίως έχουν αλλάξει τα guidelines. Αυτά είναι της Ευρωπαϊκής Εταιρείας Ογκολογίας τα guidelines, που φαίνεται ότι όλοι οι ασθενείς πλέον πρέπει στην πρώτη γραμμή να παίρνουν αυτό το συνδυασμό και στην υποτροπή θα πάρουν θεραπεία με πλατίνα. Βέβαια, υπάρχει και μια μικρή μερίδα ασθενών εδώ που λέει ότι θα πάρουν και πάλι χημειοθεραπεία στην πρώτη γραμμή σε δύο περιπτώσεις. Πρώτον, αν η θεραπεία δεν υπάρχει, unavailable, αν δεν μπορεί κανείς να έχει το φάρμακο σε κάποια χώρα ή κάπου, ή αν έχει κάποια αντένδειξη για αυτό το συνδυασμό. Μπορούμε να πούμε δύο κουβέντες για τις αντενδείξεις στο τέλος. Για το τι αντένδειξη έχει αυτός ο συνδυασμός. Όχι συχνές αντενδείξεις. Και βεβαίως και οι επικαιροποιημένες οδηγίες από τα NCCN Guidelines, όπου βλέπει κανείς ότι είτε μιλάμε
για cisplatin eligible. Είτε μιλάμε για cisplatin ineligible ασθενείς, θα πάρουν όλοι το συνδυασμό pembrolizumab με enfortumab vedotin στην πρώτη γραμμή. Στη δεύτερη γραμμή, αν είχε δοθεί πριν πλατίνα, ισχύουν αυτά που είπαμε νωρίτερα. Αν λοιπόν έχει δοθεί ο νέος συνδυασμός, στη δεύτερη γραμμή θα μπει η χημειοθεραπεία. Μετακινείται στη δεύτερη γραμμή. Και στην τρίτη γραμμή όλα τα υπόλοιπα φάρμακα μπορούν να χορηγηθούν. Και πλησιάζουμε, σχεδόν φτάσαμε στο τέλος. Τι βλέπουμε για το μέλλον στο μέλλον πάνω σε αυτό το θέμα. Πολλές μελέτες τρέχουν, πολύ ενδεικτικά 2-3, απλά θα τις αναφέρω. Μια πολύ ενδιαφέρουσα μελέτη φάσης 1 που συνδυάζει τους δύο ADCs, το sacituzumab govitecan με το enfortumab vedotin. Και ουσιαστικά αυτή η μελέτη είναι φάσης 1, απλά για να βρει την τοξικότητα και τις δόσεις που πρέπει να χρησιμοποιούνται. Στον HER2 θετικό καρκίνο της ουροδόχου κίστης φαίνεται ότι ένα 17-20% των ασθενών εμφανίζουν υπερέκφραση μεταλλάξης στο HER2. Εδώ είναι η περίφημη μελέτη Destiny, στην οποία σε ασθενείς HER2 θετικούς, με HER2 θετική νόσο, από πολλές συμπαγείς κακοήθειες, μεταξύ των οποίων περιλαμβανόταν και ο καρκίνος ουροδόχου κίστης. Σε αυτούς λοιπόν τους ασθενείς δοκιμάστηκε το αντι-HER2 φάρμακο, το trastuzumab deruxtecan, και συγκεκριμένα στην ουροδόχου κίστη φάνηκε ότι οι ασθενείς που ήταν HER2 θετικοί, πάνω από τους μισούς είχαν καλή ανταπόκριση στο φάρμακο αυτό. Και βεβαίως τρέχουν μελέτες και με άλλα αντι-HER2 μόρια, όπως είναι το dizitamab vedotin. Και εδώ δείχνω ενδεικτικά σε HER2 θετική νόσο τρέχουν μελέτες με συνδυασμό αντι-HER2 φαρμάκων, όπως είναι το dizitamab vedotin και το trastuzumab deruxtecan, με διάφορες ανοσοθεραπείες, το nivolumab, το pembrolizumab, το toripalimab. Και αντί συμπερασμάτων, δείχνω αυτήν εδώ τη διαφάνεια. Αυτό είναι αυτό που ισχύει σήμερα. Και με αυτή τη διαφάνεια θα κλείσω, και αυτή απαντά και στο ερώτημα που ήταν και το αρχικό θέμα. Μιλάμε για το τέλος της χημειοθεραπείας. Για την ακρίβεια, μιλάμε για το τέλος της βαριάς χημειοθεραπείας με πλατίνα στην πρώτη γραμμή. Αυτό έχει τελειώσει. Η πρώτη γραμμή λοιπόν πλέον έχει αυτό το συνδυασμό enfortumab vedotin και pembrolizumab, έχει εξοβελήσει τη χημειοθεραπεία τη βαριά με πλατίνα στη δεύτερη γραμμή, και στην τρίτη γραμμή μπορεί να χρησιμοποιηθεί ο άλλος ADC, το sacituzumab govitecan, ή στις μεταλλάξεις του FGFR3 το erdafitinib ή άλλες χημειοθεραπείες. Και εδώ σας έχω βάλει αυτήν εδώ τη διαφάνεια που δείχνει πολλούς μοριακούς δρόμους που γνωρίζουμε πλέον στον καρκίνο, τους οποίους η επιστήμη τους έχει εκμεταλλευτεί. Έχουν εμφανιστεί πολλά φάρμακα, πολλοί συνδυασμοί με εξαιρετικά αποτελέσματα, όπως αυτό που δείξαμε σήμερα και αποτέλεσε τη νέα επανάσταση στον καρκίνο της ουροδόχου κίστης. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Κύριε Πάνου, συγχαρητήρια. Εξαιρετική η ομιλία σας και εξαιρετική και η ιστορική σας αναδρομή. Εγώ, επειδή είμαι και λίγο πιο παλιός από όλους σας, θυμάμαι τότε που δίναμε το ΕΜΒΑΚ και λέγαμε εντατικοποιημένο ΕΜΒΑΚ. Και τώρα φτάσαμε στο σημείο να βλέπουμε όλα αυτά τα μοριακά μονοπάτια και όλες αυτές τις ανοσοθεραπείες. Δύο σχόλια ήθελα να κάνω. Ότι η πρώτη γραμμή ADC με pembrolizumab, που είναι και κατηγορία 1, το κόστος ξέρετε πόσο είναι, έτσι. Ένα αυτό. Και δεύτερον, εσείς στην καθημερινή σας πρακτική κάνετε μοριακό έλεγχο προτού ξεκινήσετε θεραπεία στους ασθενείς σας? Μιλάμε για ουροδόχο κίστη γενικά. Για την κίστη. Για την κίστη οφείλω να πω ότι στην πρώτη γραμμή, καταρχάς, μέχρι προλίγου δίναμε χημειοθεραπεία. Σίγουρα δίνοντας τη χημειοθεραπεία στην πρώτη γραμμή δεν προχωράμε σε γονιδιακό έλεγχο. Όταν είναι να προχωρήσει κανείς σε ανοσοθεραπεία, εκεί χρειάζεσαι το γονιδιακό έλεγχο, αφενός για να δεις το PDL, γιατί πρέπει να έχεις μια εικόνα του αν θα δουλέψει το φάρμακο αυτό. Για το EGFR που είπατε για τώρα. το FGFR είναι το δεύτερο, ακριβώς που θα έλεγα τώρα, ότι για να δώσεις το erdafitinib πρέπει να βρεις αυτό το 1/3 των ασθενών που μπορείς να δώσεις αυτό το φάρμακο. Αλλά πρακτικά μιλάμε για το κάναμε από τη δεύτερη γραμμή και εντεύθεν. Τώρα βέβαια στην πρώτη έχουν αλλάξει τα δεδομένα, τους τελευταίους μόλις μήνες. Στην πρώτη γραμμή δεν είναι απαραίτητο διεθνώς να γίνει γονιδιακός έλεγχος για να χορηγηθεί αυτό το σχήμα. Χορηγείται ανεξαρτήτως γονιδιακού έλεγχου. Οφείλω όμως να πω ότι στο δεύτερη γραμμή αναγκαστικά θα ζητήσει κανείς το γονιδιακό έλεγχο για να δει τι άλλο μπορεί να κάνει, αν θα πάει σε χημειοθεραπεία, αν θα δώσει αναστολέα του FGFR, το erdafitinib, τι άλλο μπορεί να κάνει κανείς και να δει και τι πιθανότητες ανταπόκρισης έχει. Η αλήθεια είναι πως τα φάρμακα είναι ακριβά, ο γονιδιακός έλεγχος έχει και αυτό το κόστος του. Οπωσδήποτε πάντως το πλεονέκτημα που υπάρχει είναι ότι στην πρώτη γραμμή για να δοθεί αυτό το νέο σχήμα δεν ζητούν γονιδιακό έλεγχο. Ξέρω. Κάποια ερώτηση από το ακροατήριο? Ναι, παρακαλώ. Πιστεύετε ότι αυτή η επανάσταση θα έρθει και
Πολύ ωραίο ερώτημα. Να πω το εξής. Όλα τα φάρμακα τα οποία έχουν οι ανοσοθεραπείες που έχουν δοκιμαστεί στον καρκίνο του μαστού, στον καρκίνο του πνεύμονα, σε συχνές κακοήθειες, πρακτικά όταν φανεί, γιατί κανένα φάρμακο δεν χορηγήθηκε εξ αρχής σε neoadjuvant setting. Αυτή τη στιγμή έχουμε neoadjuvant setting, ας πούμε, στο μαστό, σε triple negative καρκίνο μαστού που χορηγεί σαν νοσοθεραπεία, ως neoadjuvant θεραπεία. Κανένα φάρμακο δεν χορηγήθηκε εξ αρχής σε neoadjuvant setting. Σε όλα τα φάρμακα, εξ αρχής, οι πρώτες εγκρίσεις τους ήταν σε μεταστατικές νόσους και στην πορεία μπήκανε στο adjuvant setting, στο νεφρό, ας πούμε, στο μελάνομα. Δεν είστε μεταστατική νόσο την αρχές εγκρίσεις. Στη συνέχεια άρχισαν να τρέχουν θεραπείες, άρχισαν να τρέχουν μελέτες για adjuvant. Μετά άρχισαν να τρέχουν μελέτες για νέο adjuvant. Δεν μπορώ να το αποκλείσω. Οι μελέτες αυτή τη στιγμή, αν ψάξει κανείς, είναι πάρα πολύ μεγάλες αριθμό. Εγώ έδειξα 2-3 ενδεικτικές. 100 μελέτες υπάρχουν αυτή τη στιγμή που δοκιμάζουν όλους τους συνδυασμούς, ανοσοθεραπείες, αυτά τα ADCs, τα δοκιμάζουν σε διάφορα setting. Είναι πιθανό να φτάσουμε να υπάρξει και σε neoadjuvant setting. Ναι, πιθανώς να είμαστε μακριά από εκεί. Να έχουμε κάτι τέτοιο μετά από 3 ή μετά από 5 χρόνια, μετά από 10 χρόνια. Πάντως, σε κακοήθειες που αυτή τη στιγμή έχουμε σε neoadjuvant setting, αρχικά ήταν κάτι πολύ μακρινό. Με βάση λοιπόν τη γνώση που έχουμε από άλλα νεοπλάσματα, δεν αποκλείεται να φτάσουμε και εκεί. Δεν αποκλείεται, αλλά δεν μπορώ να σας πω κάτι πιο συγκεκριμένο αυτή τη στιγμή. Ναι. Κάποια άλλη ερώτηση? Να κάνω ένα πολύ μικρό συμπλήρωμα. Κάτι που είπα πριν, ότι ποιες είναι οι όχι συχνές αντενδείξεις που έχει αυτό το σχήμα. Γιατί θυμάστε που τα guidelines τα ευρωπαϊκά της ΕΣΜΟ λένε ότι αν δεν βρεις το συνδυασμό δόση χημειοθεραπεία ή άμα υπάρχει αντένδειξη. Οι αντενδείξεις είναι λίγες και όχι συχνές. Μία αντένδειξη είναι, θα είδατε ότι κάνει αυτό το σχήμα σοβαρή περιφερική νευροπάθεια. Μία λοιπόν αντένδειξη είναι αν ο ασθενής έχει ήδη κάποια σοβαρή περιφερική νευροπάθεια. Παραδείγματος χάρη, ένας χρόνιος διαβητικός με όχι καλά αριθμισμένο ζάχαρο και με ήδη εγκατεστημένη σημαντική περιφερική νευροπάθεια δεν έχει ένδειξη, γιατί φάνηκε ότι μεγάλο ποσοστό των ασθενών με αυτό το σχήμα θα κάνουν περιφερική νευροπάθεια. Μία δεύτερη αντένδειξη. Ένας ασθενής αυτό το σχήμα κάνει συχνά δερματική τοξικότητα. Ένας ασθενής λοιπόν που έχει ήδη κάποιο σοβαρό δερματικό νόσημα, θέλει πολύ σοβαρή αξιολόγηση γιατί αν μπορεί να πάρει το σχήμα, ειδικά μάλιστα αν οι δερματικές βλάβες που έχει είναι προέλευσης αυτοάνωσης. Παράδειγμα, αν ένας ασθενής έχει λύκο και έχει σοβαρή δερματική συμμετοχή από το λύκο, έχει αντένδειξη και για τα δύο φάρμακα. Ο μεν λύκος ως αυτοάνωσο νόσημα αποτελεί μια σχετική αντένδειξη για την ανοσοθεραπεία. Η δε δερματοπάθεια είναι μια αντένδειξη για το εμφόρτωμα βεντότιν. Οπότε βλέπετε ότι μπορεί να προκύψουν κάποια τέτοια περιστατικά που θέλει το Ογκολογικό Συμβούλιο και μπορεί ο ασθενής να μην μπορεί να λάβει τελικά αυτόν τον συνδυασμό. Οφείλουμε όμως να πούμε ότι το να υπάρχει αντένδειξη σε αυτό το σχήμα είναι πολύ λιγότερο συχνή από το να υπάρχει αντένδειξη για την πλατίνα. Έτσι, που βλέπουμε οι ασθενείς με ουροδόχο κίστη έχουν συχνότατα επηρεασμένη νεφρική λειτουργία. Είναι πολύ πιο συχνή αυτή η αντένδειξη. Έτσι. Αυτό ήθελα να σχολιάσω. Θα συμφωνήσω μαζί σας και από το Υπουργείο πάνε τώρα μετά από Ογκολογικό Συμβούλιο να υπάρχουν εγκρίσεις των φαρμάκων και εγώ νομίζω ότι θα πρέπει το Ογκολογικό Συμβούλιο να επεκταθεί και με άλλες ειδικότητες, όχι μόνο τις κλασικές, και δερματολόγους και νευρολόγους όπως είπατε και μοριακούς βιολόγους που είναι και αυτοί απαραίτητοι. Και σιγά σιγά ίσως θα πρέπει και τα ΣΥΠ λίγο πολύ να καταργηθούν, διότι μέχρι πρώτη ήμουνα και εγώ ελεκτής. Είναι μεγάλο το μαρτύριο που τραβάνε και οι ελεκτές αλλά και οι γράφοντες. Και οι γράφοντες. Λοιπόν, ήσταν καταπληκτικός. Ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί ο χρόνος πέρασε.